με υπέροχες ομάδες, με όλους εσάς, για να κάνουμε 3 βιωματικές δραστηριότητες, οι οποίες συμβάλλουν καθαρές θάλασσες, καθαρό μέλλον. Αυτή η δράση έχει συγκοργανωθεί και με το Δήμο Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης, οι οποίοι στηρίζουν το έργο και την προσπάθεια όλων των συμβαλόμενων που είναι εδώ. Σήμερα μια εξαιρετική διοργάνωση με το Ίδρυμα Χατζηγάκη και με όλους τους εταίρους του Ιδρύματος Χατζηγάκη σε μια σπονδυλωτή εκδήλωση, η οποία περιείχε καταρχάς καθαρισμό βυθού, καθαρισμό παραλίας, αλλά και μια βιωματική δράση όπου από τα απορρίμματα τα οποία συνελέγησαν, οι μικροί φίλοι αυτής της δράσης δημιούργησαν και δημιουργούν παιχνίδια ρομποτικής. Χαιρετίζουμε τη σύμπραξη αυτή, ευχαριστούμε όλους τους ανθρώπους που είναι πάρα πολλοί που ήρθαν εδώ στην παραλία του Δημαρχείου της Βούλας και τους προσκαλούμε αυτή την δράση να την κάνουν και σε ατομική βάση, ο καθένας εκ των εθελοντών ξεχωριστά και για το υπόλοιπο ή δυνατόν της ζωής τους. Έχουμε μια εταιρεία που φτιάχνουμε μαγιό, τα οποία κατασκευάζονται αποκλειστικά από ανακυκλώσιμο πολυέστερ, το οποίο τι σημαίνει αυτό? Μαζεύοντας τα πλαστικά, το πλαστικό που είναι μέσα στο βυθό της θάλασσας, τα παίρνουν και τα ανακυκλώνουν και τα κατασκευάζουν σε υφάσματα. Δυστυχώς τρώμε μια μισή τηλεκάρτα πλαστικό το χρόνο από τα διασπόμενα πλαστικά της θάλασσας που τα τρώνε τα ψάρια και τα τρώμε εμείς. Πρέπει λοιπόν εμείς σε 2 βασικούς πυλώνες, 1 τα απόβλητα, 2 την Ποσειδονία και εν γέννη και τα ψάρια, να καθαρίσουμε το βυθό. Δυστυχώς για μας αυτά τα πράγματα που βλέπετε βγαίνουν μόνο με ανθρώπινο χέρι. Τα αστικά απόβλητα αυτή τη στιγμή είναι μια τεράστια μάστιγα και ένα τεράστιο πρόβλημα για όλο το κομμάτι των ακτών. Βγάλαμε σήμερα μηχανή, η οποία μηχανή έχει σίδερο. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει οξυδώσεις. Έχει λάστιχο. Σας έλεγε πριν ο Τάσος για τα μικροπλαστικά που έχουν περάσει στη τροφική μας αλυσίδα και πρώτη φορά πλέον σε εγχειρήσεις ανοιχτής καρδιάς βρίσκουν σε ανθρώπινα όργανα και στους εγκεφάλους πλαστικά. Σχεδιάσαμε κάτι το οποίο προσπαθήσαμε να είναι απλό αλλά πάρα πολύ χρηστικό, να θυμίζει την ημέρα, να θυμίζει τη δράση και φτιάξαμε έναν γάτζο ο οποίος είναι κρεμάστρα για τις ομπρέλες. Είμαστε από το Παιδικό Ινστιτούτο Τεχνολογίας και ακολουθούμε το Ίδρυμα Χατζηγάκη σε αποστολές του προκειμένου να εμπλουτίσουμε το πρόγραμμα με βιωματικά εργαστήρια STEAM, δηλαδή πειράματα, μηχανικές κατασκευές και ρομποτική για παιδιά. Με τα ανακυκλώσιμα υλικά που θα μαζέψουμε και με τα σκουπίδια που θα έχουμε βρει στην παραλία αλλά και στο βυθό, αυτά που μάζεψαν οι δίτες, θα φτιάξουμε ρομπότ.